Γεια σας, είμαι η Χρισταλένη. Εγώ η Δήμητρα. Είμαστε οδηγοί. Από την είμαστε πολλά χρόνια στον οδηγισμό, που μικρή ηλικία. Είμαστε φίλες που τότε. Ναι. Κρατούμε τη φιλία μας ζωντανή μέσα από τον οδηγισμό. Ο οδηγισμός βοήθησε μας να αποκτήσουμε φιλίες σε όλη την Κύπρο, μέσα από τις διάφορες συγκεντρώσεις μας, τις κατασκηνώσεις μας. Ακόμα και από το εξωτερικό έχουμε φιλίες που προσπαθούμε να κρατούμε επαφή ακόμα μαζί τους. Επίσης ο οδηγισμός μας βοηθά να αναπτύξουμε τις δεξιότητες μας και να καλυτερέψουμε τον εαυτό μας για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στη σημερινή κοινωνία.